σηκώθηκε η αυγή, αμέσως και οι θεοί συνάχτηκαν στους θρόνους τους, στη μέση Οδείας. Τότε και η Αθηνά άρχισε να μιλά, τα πάθη τα πολλά, το Οδυσσέα μνημονεύοντας. Κι όμως, πατέρα, εκείνος βρίσκεται σε ένα νησί αφημένος, στα δώματα της νύφης Καλυψούς, που τον κρατά θελά του και δεν μπορεί να ξαναδεί την πατρική του γη. Ερμήματα το φόρε, σου παραγγέλλεται να πει στην καλύκομη νύμφη τον όστο του καρτερικού Οδυσσέα, πως πρέπει να γυρίσει πίσω. Όμοιος με Γλάρο και ο θεός Ερμής, φάνταζε καβαλάρης των αμέτρητων κυμάτων. Και όταν πετώντας έφτασε το απόμακρο νησί, πλησίασε προς την ευρύχωρη σπηλιά, όπου η καλύκομη νεράιδα κατοικούσε. Ποιος λόγος, πες μου, Ερμή, με το χρυσό ραβδί, σε φέρνει εδώ? Ο Δίας εντέλεται, τον Οδυσσέα να κατεβοδώσεις. Είναι της μοίρας του το χώμα να πατήσει της πατρίδας του. Ας τον να φύγει. Μίλησε και αναχώρησε ο κρατερός Αργοχωνιάς. Και εκείνη, σεβαστή νεράιδα, πήγε να βρει τον μεγαλόψυχο Οδυσσέα. Πολύκροπο Οδυσσέα, τόσο πολύ υπερθύμησε στο σπίτι σου. Πήγαινε στο καλό λοιπόν. Κι όμως αν ήξερες ποια πάθη γράφει μοίρα σου να κακοκάθεις, προτού πατήσεις χώμα πατρικό, εδώ μαζί μου θα άμενες. Το θέλω και το επιθυμώ από το πρωί ως το βράδυ, σπίτι μου να γυρίσω. Και ποντοπόρησε μέρες 17. Στη 18η όμως τον είδε ο Μέγας Ποσειδώνας. Αλίμονο, και νάτος τώρα ο Οδυσσέας. Θα ξεφύγει από το δίχτυ της μεγάλης που τον βρήκε συμφοράς. Όμως και εγώ το λέω, θα χορτάσει για καλά τη μαύρη μοίρα του. Σύναξε τα νέφη και συντάραξε τον πόντο. Συνέφιασε θάλασσα και στεριά. Ξεσήκωσε όλες μαζί τις ύελες και τους ανέμους όλους. Άμυρος και τρισάμυρος εγώ! Τι άλλο πιο μεγάλο κακό με περιμένει! Όμως το μέγα κύμα τον πήγαινε όπου ήθελε. Τη μιαν εδώ, την άλλη εκεί. Ώσπου τον πήρε είδηση καλή Σιρηνό, βγήκε από το κύμα και του είπε το δικό της λόγο. Πάρε τούτο το άφθαρτο μαγνάτη, σώσε με αυτό το στένο σου και φόβος πια θανάτου δεν θα σ' απειλήσει. Μόνος του τώρα ο Οδυσσέας, πολύπαθος και θείος, σε σκέψη δίβουλη μπλεγμένος, αναστενάζοντας βαριά, γύρισε κι είπε στη γενναία ψυχή του. Κι αν κάποιος θεός θελήσει να με χτυπήσει κατά μέση στον πλάβο πέλαγος, θα το υπομείνω. Δοκιμάστηκα πολύ στο κύμα και στη μάχη. Λοιπόν, μαζί με τα άλλα, ας πάει κι αυτό.